πρόκειται για την πρώτη από μια σειρά ενημερωτικών εκδηλώσεων που προγραμματίζουμε να υλοποιήσουμε. Mm-hmm. Συγκεκριμένη ενημέρωση έχει ως θέμα την κυκλοφοριακή αγωγή και πραγματοποιείται στο 2ο και 5ο Δημοτικό Σχολείο Νέας Αλικανασού. Από την πλευρά μας απευθύναν πρόσκληση αφενός στα δημοτικά σχολεία και αφετέρου στους αρμόδιους ειδικούς προκειμένου να μιλήσουν για το θέμα. Η εκδήλωση έχει ενημερωτικό και εκπαιδευτικό χαρακτήρα και ο σκοπός είναι να παρέχει χρήσιμες πληροφορίες στους μαθητές. Χαιρόμαστε για την άμεση ανταπόκριση των εμπλεκόμενων και τους ευχαριστούμε για την παρουσία τους. Πιστεύω να και στο μέλλον θα επιδιώξουμε τη συνέχεια αυτής της πρωτοβουλίας. Ναι. Λέτε ωστόσο ότι οι μαθητές σήμερα θα πάρουν χρήσιμες πληροφορίες για το πώς ουσιαστικά θα πρέπει να στέκονται στο δρόμο, να μάθουν να κυκλοφορούν και όλα αυτά πάντα για την σωματική τους ακεραιότητα. Και φαντάζομαι, κύριε Μουρτζάκη, επειδή γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τα στοιχεία και το γεγονός ότι ο ακήρυχτος αυτός εμφύλιος στην άσφαλτο πραγματικά έχει δεκάδες θύματα σε αιτήσια βάση. Ναι, όπως το λέτε ακριβώς. Εμείς κάνουμε και μια πρωτοπορία. Φέραμε σήμερα, καλέσαμε και δεχτήκαν την πρόσκλησή μας οι Σαμαρίδες που θα κάνουν και για πρώτες βοήθειες και για όλα αυτά στα παιδιά να δείξουν πέντε πράγματα. Καλέσαμε την ομάδα Δίας να δείξει πώς θα συμπεριφέρονται σε περίπτωση που κάποιος πλησιάσει το ένα το άλλο. Και το κυριότερο από την τροχέα για την κυκλοφοριακή αγωγή, όπως είπατε προηγουμένως. Είναι μια πολύ καλή εκδήλωση για τα παιδιά να μάθουν πέντε πράγματα. Απευθύνεται σε όλες τις τάξεις του δημοτικού? Ναι, σε όλες τις τάξεις. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό, γιατί από μικρά τα παιδιά ούτως ή άλλως μαθαίνουν πράγματα και τα κρατούν αυτά τα οποία μαθαίνουν. Ασφαλώς. Γι' αυτό απευθυνόμαστε εμείς με μικρούς μαθητές. Τι ώρα θα γίνει αυτό? 10 η ώρα θα είναι στο 2ο δημοτικό. Μάλιστα. Και ακολουθεί το 5ο από ό,τι είπατε? Όχι, μαζί. Το 2ο και 5ο είναι μαζί. Α, μαζί. Θα ακολουθήσουν 1ο, 3ο, 4ο και μετά θα επεκταθούμε και στα γυμνάσια. Μάλιστα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είπατε ότι είναι η πρώτη ουσιαστικά. Ναι, η πρώτη. Από μία σειρά τέτοιου είδους ενημερωτικών εκδηλώσεων που θα γίνουν στα παιδιά μας εκπαιδευτικού χαρακτήρα για την κυκλοφοριακή αγωγή και όλα αυτά τα οποία συζητάμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε ό,τι έχει να κάνει με την μείωση των τροχαίων και την μείωση του αριθμού τραυματιών και νεκρών. Κάποιος πρέπει να το ξεκινήσει αυτό, κυρία Δουλγεράγη, κάποτε. Και πιστεύω ότι από τη Δημοτική Ενότητα Αλικανασού το ξεκινάμε. Πιστεύουμε να έχει άμεση ανταπόκριση και από τους μαθητές να μάθουν πέντε πράγματα και από όλο τον κόσμο. Θα το συνεχίσουμε και στους κατοίκους της Νέας Αλικανασού με μορφωτικά σεμινάρια για να προχωρήσουμε και λίγο πιο μπροστά.